Ένα βίντεο δίνει καινούργια μπλούζα. Την πήρε η θεία μου και μου την έδωσε. Έχει σκουλαρίκι εδώ. Τώρα παιδιά κάτσε να κάνω λίγο την κάμερα. Και είμαι με τον Οδυσσέα πάλι λόγω με ταινία. Βλέπουμε πώς είναι την ταινία. Home Alone το 2 είναι. Ναι το 2. Και δεν είχαμε να κάνουμε και είπαμε να κάνουμε ένα μικρό βιντεάκι. Βασικά εμένα που είχα κάνει ένα μικρό βιντεάκι. Και κάθομαστε τώρα εδώ πέρα. Εγώ κάηκα στο Gran Turismo, παιδιά έκανα drift μισή ώρα, αλλά ήταν για την μπούτσα. Θα παίξουμε και στο PC cada μέρα κάνα παιχνιδάκι. Θα το πάρω, θα είμαι μόνος μου με τον Οδυσσέα. Γιατί ο Οδυσσέας δεν μπορεί να κατεβάσει το laptop τέτοια προγράμματα. Κάθομαστε τώρα εδώ πέρα. Αύριο παιδιά πάμε την με το σχολείο. Πάμε περίπατο. Έτσι! Πάμε περίπατο και είπαμε να κάνουμε ένα μικρό βίντεο τώρα. Καθόμουν και σκεφτόμουν να παίξουμε Medal of Honor. Τι προτιμάτε, να παίξουμε Medal of Honor ή NBA? Διαλέξτε και γράψτε κάτω στα σχόλια και θα πούμε την άλλη φορά. Ήταν ένα μικρό βιντεάκι γιατί θα παίξουμε. Εγώ να το συνεχίσουμε με μπουκάλα θάρρος. Δες, Μάριους.